Κεφάλαιο «Μια νιτσεϊκή κριτική ματιά» στον Δεκέμβριο του 2008. Το μεθοδολογικό μου εργαλείο είναι οι 3 μεταμορφώσεις του πνεύματος. Δηλαδή, με όλη τη συζήτηση που έχω κάνει στην προηγούμενη έρευνά μου, δίνω ένα απόσταγμα στις 3 μεταμορφώσεις του πνεύματος όλης αυτής της νιτσεϊκής φιλοσοφίας που έχω πραγματευτεί και με αυτό ως μεθοδολογικό εργαλείο εξετάζω την κατάσταση πριν την εξέγερση του Δεκέμβρη. Άρα, πολύ χονδρικά, την αποδίδω στην, σε εισαγωγικά, Καμίλα. Η περίοδος κατά τη διάρκεια του Δεκέμβρη πάει κυρίως στο λιοντάρι και λίγο στο παιδί και σε ένα ύστερο μεταδεκεμβριανό κλίμα με όλους τους σπόρους που έσπηρε ο Δεκέμβρης, το οποίο το αποδίδω περισσότερο στο παιδί. Δεν είναι όμως μόνο μια ανάγνωση του Δεκέμβρη με ένα νιτσεϊκό εργαλείο. Είναι και μια κριτική ταυτόχρονα του Νίτσε για το εάν θα μπορούσε να σταθεί απέναντι στους δεκεμβριστές, συντασσόμενος ίσως ή ανεχόμενος τους αναρχικούς και να τους πει ως ένας καλός σύμβουλος και φίλος, γιατί κατά αυτόν αποτύχανε. Νομίζω έφταιγε το θέμα της αυτοκατάφασης. Αυτό υπάρχει και σε πάρα πολλές αναλύσεις και κείμενα για τον Δεκέμβρη. Μιλώντας πάντα για τους αναρχικούς, για αυτούς που αυτοπροσδιορίζονταν ως αναρχικοί, η κριτική του Νίτσε θα ήταν ότι δεν καταφέρανε να είναι αρκετά εικονοκλάστες, ακόμη και με τον ίδιο τους τον εαυτό. Δηλαδή, ο Νίτσε στον Ζαρατούστρα, στα πρώτα του κεφάλαια, περιγράφει μια σκηνή όπου υπάρχει ένα πανηγύρι και εκεί ένας σχηνοβάτης φτιάχνει λοιπόν ένα σκηνή και αρχίζει να περπατάει πάνω. Από κάτω είναι ένας γελοτοποιός, ο οποίος τον κοροϊδεύει και προσπαθεί να το αποσπάσει την προσοχή. Τελικά ο σκηνοβάτης πέφτει και σκοτώνεται. Για τον Νίτσε, ο σκηνοβάτης αυτός είναι ο άνθρωπος, ο οποίος γίνεται ουσιαστικά ο ίδιος το σκηνή, πάνω στο οποίο ο άνθρωπος, όπως είναι τώρα, θα βαδίσει για να φτάσει στον υπεράνθρωπο. Ουσιαστικά, δηλαδή, πρέπει να ξεπεράσει τον ίδιο του τον εαυτό. Πρέπει να ακυρώσει τον άνθρωπο όπως είναι, ακόμα και τον ανώτερο άνθρωπο. Υπάρχουν διάφοροι τύποι ανθρώπων για τον Νίτσε. Ακόμη και αυτός ο ανώτερος άνθρωπος, που έχει καταλάβει την φαινομενικότητα των πραγμάτων, έχει σκοτώσει το Θεό. Ο Θεός πέθανε, αλλά δεν μπορεί να πάρει τη θέση του, να δημιουργήσει νέες αξίες. Άρα, τελικά, γίνεται μηδενιστής. Ακόμη και την ταυτότητα του επαναστάτη, ο Δεκέμβρης, οι αναρχικοί, δεν μπόρεσαν να την καταστρέψουν, να την ξεπεράσουν, να πάνε πέρα από την ταυτότητα αυτή. Και αυτό πρακτικά τι σημαίνει, γιατί είναι πολύ γενικό το σχήμα. Παράδειγμα, η κατάληψη της Γεσεέ ήταν ένα πολύ κομβικό σημείο όπου, παρόλο που υπήρξε μια πολύ έντονη πάλι πρωτοβάθμια παρουσία που σε μεγάλο βαθμό πρόσκειται στην αναρχική σκέψη και επηρεάζεται από αυτήν, δεν μπόρεσε να ξεφύγει από την εργατιστική λογική της απελευθέρωσης του εργάτη. Δεν ξεπεράσαμε τον εργάτη. Μείναμε στη συζήτηση περί εργάτη και απελευθέρωσης του εργάτη ως εργάτη. Στις συνελεύσεις, πολλοί αναρχικοί δεν μπόρεσαν να ξεφύγουν από μια λογική της ανάγκης όχι να αφομοιωθούν με την κακή έννοια, αλλά του να διαχυθούν μέσα σε αυτό που λέγεται ένας εξεγερμένος κόσμος. Που ήταν μαθητές, που ήταν άνθρωποι της διπλανής πόρτας. Δεν είχαν κάποια συγκεκριμένη πολιτική ταυτότητα, άρα δεν είχαν συγκεκριμένο τρόπο του να κάνουν μία συνέλευση, του να λειτουργούν στο δρόμο.
αντί την όποια τεχνογνωσία τους να την ξεχυλήσουν εν είδη υπερανθρώπου, να την προσφέρουν και να χαθούν διονυσιακά μέσα σε αυτήν την ενότητα, κράτησαν την απολώνια ατομικότητά τους, δεν μπόρεσαν να ξεφύγουν από την ταυτότητα του αναρχικού και αυτό έφερε πολλές τριβές σε συνελεύσεις, στο δρόμο και μια αγκύλωση. Εμείς είμαστε αναρχικοί, δεν θέλουμε καμιά εξουσία στα χέρια μας. Σε κάποιες καταστάσεις δεν μπήκαμε τολμηρά να τις πυροδοτήσουμε. Μια νιτσεϊκή κριτική λοιπόν θα ήταν ότι ο Δεκέμβρης απέτυχε σε μεγάλο βαθμό σε επίπεδο αυτοπραγμάτωσης και μη αυτοξεπερασμού. Κεφάλαιο Νίτσε και Μαξ Στίρνερ. Κοινά σημεία και διαφορές. Θα έλεγα ότι υπάρχει μία αναλογία του σε εισαγωγικά μοναδικού του Στίρνερ και του σε εισαγωγικά υπερανθρώπου του Νίτσε. Όμως νομίζω ότι ο μοναδικός δεν μπορεί να ξεφύγει από τα φαντάσματα που πολεμάει. Νομίζω ότι ο μοναδικός είναι πιο εντοπισμένος στον κόσμο που ο υπεράνθρωπος θέλει να καταστρέψει. Θεωρητικά πάντα νομίζω ότι ο υπεράνθρωπος περιγράφει κάτι που είναι πολύ πιο ελεύθερο. Ο μοναδικός πάλι έχει μία ιδιοκτησιακή σχέση με τον εαυτό του. Ο υπεράνθρωπος έχει μία πολύ πιο ρευστή σχέση με τον εαυτό του. Έχει μία πιο δημιουργική σχέση με τον εαυτό του. Ενώ ο μοναδικός μία πιο αγκυλωμένη σχέση με τον εαυτό του. Ο μοναδικός θέλει να αποτινάξει κάθε αξίωση των άλλων επάνω του. Ο υπεράνθρωπος δεν θέλει να το κάνει. Ο υπεράνθρωπος αναγνωρίζει το ότι το να είσαι υπεράνθρωπος, το να είσαι αυτός ο ευγενής Κύριος, σημαίνει ότι έχεις ένα κομμάτι που δίνεις, ξεχυλίζεις από δημιουργία, ξεχυλίζεις από συναισθήματα και τα δίνεις απλόχερα, χωρίς να σκέφτεσαι. Για τον Νίτσε, ο Κύριος ήταν αυτός ο οποίος θα σου έκανε 1000 καλά και όταν του έκανες το κακό θα αντιδρούσε σαν θηρίο ανήμερο και την επόμενη στιγμή θα το ξέχναγε. Θα γέλαγε σαν παιδί. Θα σ' αγκάλιαζε γιατί είναι υπεράνω οποιοδήποτε κακού και μνησίκακου συναισθήματος. Ο μοναδικός έχει μία πιο πολεμική διάθεση. Με την έννοια ότι θέλω να καταστρέψω οποιοδήποτε φάντασμα, είτε λέγεται εκκλησία είτε λέγεται κράτος, είμαι εγώ και ο εαυτός μου. Φαίνεται, κάπως επίφοβα, ότι τη θέση του κάθε φαντάσματος την παίρνει τελικά ο μοναδικός. Ο ίδιος ο εαυτός. Πολεμώντας δηλαδή τα φαντάσματα, δεν μπορεί να ξεπεράσει ο Στίρνερ το υπέρτατο φάντασμα, που τελικά είναι ο ίδιος ο εαυτός. Υπάρχουν ομοιότητες φυσικά στο εικονοκλαστικό τους μέρος πάρα πολύ, στο εξεγερμένο πνεύμα τους πάρα πολύ, στον αντιχριστιανισμό τους, στον αντικρατισμό τους. Αντιπολιτικοί και οι δύο, άρα πολύ πολιτικοί μέσα στην αντιπολιτικότητά τους. Ο Στίρνερ ίσως λίγο περισσότερο. Κεφάλαιο Νίτσε και σύγχρονη Ευρώπη. Το πρόβλημα του Νίτσε με την Ευρωπαϊκή Ένωση θα ήταν καθαρά η παρακμή των αξιών. Θα θεωρούσε τις αξίες της ευρωπαϊκής κοινότητας το ίδιο παρακμιακές όπως ήταν κάποτε. Δηλαδή, μπορεί να μην υπάρχει τόσο σε εισαγωγικά ο Θεός, υπάρχει όμως ένας άλλος Θεός που λέγεται χρήμα. Υπάρχει όμως ένας άλλος Θεός που λέγεται μία κατά μόνας πορεία, ένας ατομικισμός, ο οποίος δεν είναι όμως ένας υπερανθρωπικός ατομικισμός. Είναι ένας ατομικισμός δουλικός, όπως τον περιγράψαμε στο πρόσωπο του νεοφιλελεύθερου πριν. Παρακμιακές αξίες λοιπόν. Έχουμε σκοτώσει τον Θεό και δεν έχουμε βάλει τίποτα καινούριο ουσιαστικά στη θέση του. Είμαστε μηδενιστές.
Είμαστε έρμεα των πιο επέσχυντων παθών μας. Είμαστε δούλοι των παθών μας. Δεν χρησιμοποιούμε τα πάθη μας δημιουργικά. Οπότε, θα έλεγα, ότι όλος ο δυτικός κόσμος θα ήταν κατακριτέος στη βάση αυτή. Δουλικότητα, παρακμή. Καμιά δημιουργικότητα, καμιά προσπάθεια να ξεπεραστεί ο άνθρωπος και να φτάσει στην έννοια του υπερανθρώπου, να απελευθερωθεί από προκαταλήψεις, από στεγανά, από διαδικασίες, από τον τρόπο δηλαδή που λειτουργούμε. Οι μεγάλες μάζες παραμένουν κοπάδια. Με όλα αυτά, νομίζω ο Νίτσε θα ήταν ανηλεής.